Η Amazon εγκαινιάζει σήμερα μια νέα υπηρεσία με την ονομασία Amazon Explore, που επιτρέπει στους χρήστες της να κάνουν κράτηση εικονικών εμπειριών με τη συνοδεία ειδικών. Οι εμπειρίες μπορούν να επικεντρωθούν στη δημιουργικότητα, στην εκμάθηση δεξιοτήτων DIY, στην πραγματοποίηση εικονικών περιηγήσεων σε απομακρυσμένα μέρη ή πολιτιστικά αξιοθέατα ή σε ορισμένες περιπτώσεις αγορές σε τοπικές μπουτίκ από όλον τον κόσμο. Οι εικονικές εμπειρίες θα καθοδηγούνται από τοπικούς εμπειρογνώμονες που εκπαιδεύονται και υποστηρίζονται από την Amazon. Οι συνεδρίες διαρκούν 30 έως 60 λεπτά και μπορούν να ακυρωθούν ή να προγραμματιστούν εκ νέου με ειδοποίηση έως και 24 ωρών. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίας μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις ή να κατευθύνετε περαιτέρω την εμπειρία ζητώντας από τον οικοδεσπότη να αφιερώσει περισσότερο χρόνο σε μια πτυχή της εμπειρίας ή να παραλείψει μια άλλη. Ορισμένες εμπειρίες προσφέρουν επίσης τη δυνατότητα για αγορές. Σε αυτές τις περιπτώσεις, οι πελάτες μπορούν να επισκέπτονται τοπικά καταστήματα, να αναζητούν αντικείμενα και να κάνουν ερωτήσεις στον ιδιοκτήτη του καταστήματος σαν να βρίσκονται εκεί αυτοπροσώπως. Στη συνέχεια, μπορούν να επιλέξουν να κάνουν μια αγορά και να λάβουν τα αντικείμενα που αγόρασαν σαν να ψώνιζαν απευθείας στο amazon.com. Επί του παρόντος, υπάρχουν 86 εμπειρίες σε 16 χώρες, με την Amazon να σχεδιάζει την άμεση αύξησή τους.